Αγαπημένοι μου φίλοι, καλησπέρα. Η τέχνη σήμερα συστήνεται με μια φιλότεχνη κυρία, η οποία εδώ και πολλά χρόνια είναι αρρωγός της τέχνης και ιδιοκτήτρια, μία από τους ιδιοκτήτες του ξενοδοχείου Θέρμες Ύλα Σπα στην Εδιψό, το οποίο έχει μια εξέχουσα εικαστική πινελιά. Κυρία Αναστασοπούλου, κυρία Βούλη Αναστασοπούλου, ευχαριστούμε που είστε εδώ σήμερα μαζί μας. Εγώ ευχαριστώ που με καλέσατε. Θα ήθελα να... Μάλλον, το περασμένο Σαββατοκύριακο έγινε μια υπέροχη διημερίδα τέχνης και πολιτισμού υπό την οργάνωση της Αρτεντία στο ξενοδοχείο. Θα ήθελες να μας πεις, Βούλα μου, με δύο λόγια, τι συνέβη εκεί? Ναι. Το προηγούμενο Σαββατοκύριακο, 10 και 11 Νοεμβρίου, έγινε αυτή η διημερίδα τέχνης, πολιτισμού και ευεξίας και αναζωογόνησης. Είδαμε για πρώτη φορά, έγινε η πρώτη πανελλήνια προβολή της ταινίας του αυστριακού σκηνοθέτη Φάμπιαν Έντερ με τίτλο «Η Ελλάδα ανθίζει», υπό την αιγίδα της Αυστριακής Πρεσβείας. Η ταινία αυτή δείχνει την καθημερινότητα των Ελλήνων, το περασμένο καλοκαίρι νομίζω γυρίστηκε, και θέλει να δώσει έτσι μια άλλη νότα προς τα έξω, το πώς είναι η καθημερινότητα των Ελλήνων, των ανθρώπων σε αυτή τη χώρα. Πολύ ωραία. Και στο ξενοδοχείο μέσα έχει στηθεί μία πινακοθήκη με έργα καταξιωμένων Ελλήνων καλλιτεχνών. Ενδεικτικά αναφέρουμε τον Άγγελο, τον Αχιλλέα Βάζογλου, τον Άγγελο Αντωνόπουλο, τον Βασίλη Καρακατσάνη, την Εύα Διβάρη, τον Πασχάλη, τον Σάβα Γεωργιάδη, τον Δημοσθένη Σκουλάκη και άλλους. Πάμε να δούμε τι δήλωσε η ιστορικός τέχνης κυρία Λουίζα Καραπηδάκη, η οποία μας έδωσε τη χαρά να μας κάνει μια πάρα πολύ όμορφη ξενάγηση σε αυτή την πινακοθήκη. Να δούμε και με τον τρόπο αυτό άνοιξε και την διημερίδα. Πάμε να δούμε μαζί. Λουίζα μου, είχαμε τη χαρά να δούμε μια πολύ όμορφη ξενάγηση. Αυτό που θέλω να ρωτήσω είναι πώς σου φαίνεται αυτή η πρωτοβουλία, το αέρας τέχνης φυσάει στην Εδιψό, εδώ στο Θέρμες Ύλα Wellness Hotel, σε σχέση με την καλλιτεχνική διεύθυνση και αυτή την πινακοθήκη που έχει στηθεί εδώ για το κοινό και για όλους εμάς. Καταρχάς, συγχαρητήρια για την διοργάνωση που είναι εξαιρετική. Κατά δεύτερον, για μένα είναι πάρα πολύ σημαντικό να ταξιδεύει τέχνη. Θεωρώ ότι έχουμε όλοι ένα μερίδιο από το πολιτισμό και ταξιδεύοντας, φεύγοντας από μια αθηνοκεντρική Ελλάδα, τα έργα στην περιφέρεια, αυτό δίνει μια πνοή πολιτισμού και παραέξω. Είναι μια εξαιρετική ιδέα, είναι πολύ καλά οργανωμένη και συγχαρητήρια γι' αυτό. Επίσης, έχουμε την τύχη να βρισκόμαστε σε ένα μέρος απείρου κάλους, σε ένα χώρο ιστορικό. Τα έργα είναι μιας επιλογής πολύ σοβαρής, που σημαίνει ότι υπάρχει μία αλληλεπίδραση και στην ποιότητα και στην αισθητική. Εγώ μόνο ένα πράγμα θέλω να προσθέσω, ότι ελπίζω αυτή η πρωτοβουλία να συνεχίσει και να υπάρχει και πρόσβαση και σε άλλες ηλικιακές ομάδες. Αν μπορούσατε δηλαδή αυτό να διαδοθεί και στα σχολεία της περιοχής και σε γονείς να φέρουν τα παιδιά τους, αυτό θα πολλαπλασίαζε το όφελος και την αξία της ιδέας σας. Είναι κρίμα που δεν μπορούμε να μοιραστούμε μαζί σας αυτή την ομορφιά τις στιγμές που ζούμε και ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Πιστεύεις ότι τελικά η τέχνη είναι ένας διάβλος επικοινωνίας με τον κόσμο? Εγώ πιστεύω πάρα πολύ σε αυτό, γιατί την τέχνη μπορεί ο καθένας να την προσλάβει όπως θέλει, να την δει όπως θέλει. Σίγουρα με την τέχνη αγκαλιάζει η ψυχή μας, διευρύνει τους ορίζοντές μας και ζώντας σε πολύ πολύ δύσκολες εποχές όπως τώρα, ίσως είναι και η μόνη διέξοδος. Είναι η διέξοδος να αποκτήσουμε ξανά το σθένος που αναγκαστικά χρειαζόμαστε, γιατί μόνο το σθένος μπορεί να μας βοηθήσει.
να μας δώσει την αρετή της προσαρμοστικότητας που χωρίς αυτή την αρετή σήμερα εποχή με τις τόσο συχνές αλλαγές δεν μπορούμε να πάμε μπροστά και πιστεύω πάρα πολύ ότι η τέχνη είναι αυτό που μπορεί να μας βοηθήσει και γι' αυτό είπα και πριν η τέχνη σε όλες τις ηλικίες και ας αφαιθούμε όλοι να σκεφτούμε τι μας δίνει μπροστά σε ένα έργο τέχνης, τι παίρνουμε, τι παίρνει η ψυχή μας. Τελικά η Ελλάδα ανθίζει καστικά, Λουίζα μου. Η Ελλάδα εξαιρετικά ανθίζει καστικά, είναι πάρα πολύ μπροστά, έχουμε ένα εξαιρετικό όνομα στο εξωτερικό, έχουμε μια εξαιρετική ποιότητα καλλιτεχνών και πρέπει να τους πούμε όλοι ένα μεγάλο ευχαριστώ γιατί παρόλα, ξανά λέω, τις δυσκολίες, τις κρίσεις και όλα, αυτοί δουλεύουν για μας, δουλεύουν για να εφραίνουν την ψυχή μας, δουλεύουν για να δούμε ότι θα έχουμε ένα καλύτερο μέλλον, γιατί δεν έχουμε καμία κρίση στην τέχνη της Ελλάδας. Η κρίση μας είναι οικονομική, είναι μια κρίση δυστυχώς κοινωνική, αλλά δεν είναι κρίση ιδεών, δεν είναι κρίση ποιότητος εικαστικής και καλό θα είναι όλοι να φουκραστούμε ένα καλλιτέχνη και να δούμε πώς αυτοί οι άνθρωποι βλέπουν μπροστά, βλέπουν διορατικά και να πάρουμε κι εμείς από αυτούς. Ευχαριστούμε και εγώ ευχαριστώ από την πλευρά των καλλιτεχνών για αυτά που λες. Ευχαριστούμε πολύ για όλη αυτή την. Και καλή συνέχεια στο έργο σας και ευχαριστώ όλους που έχετε δουλέψει τόσο σκληρά για να είμαστε σήμερα εδώ. Οι ένοικοι λοιπόν του ξενοδοχείου, πώς φέρονται μέσα σε αυθεντικά έργα τέχνης, διψάει ο κόσμος για τέχνη, δίνει προσοχή σε αυτά τα έργα τέχνης που είναι αναρτημένα στην πινακοθήκη του ξενοδοχείου? Ναι, τους αρέσει και βέβαια δίνουν προσοχή και όταν έγινε αυτή η αλλαγή από το καλοκαίρι που ξεκινήσαμε να φιλοξενούμε γνήσια έργα τέχνης και δημιουργήθηκε η πινακοθήκη στο ξενοδοχείο μας, όλοι το αγκάλιασαν με ευχαρίστηση, τους αρέσει. Κάτι μου έλεγες πριν για το ότι ήθιστε στις Λουτροπόλεις να γίνονται τέτοια γεγονότα. Ναι. Θέλεις να το μοιραστείς με τους Ναι, φίλους μας? είναι συνώνυμο και ξέρουν όσοι επισκέπτονται αντίστοιχες Λουτροπόλεις στο εξωτερικό και παλαιότερα στην Ελλάδα, ξέρουν ότι η τέχνη είναι συνώνυμο με μια Λουτρόπολη. Ήθιστε να συναντούμε στις Λουτροπόλεις, να βλέπουμε εκθέσεις ζωγραφικής, να βλέπουμε κονσέρτα κλασικής μουσικής. Είναι συνώνυμο η ευεξία που προσφέρει το ιαματικό νερό με την ευεξία του πνεύματος που μας δίνει η τέχνη. Σίγουρα. Άρα η αναψυχή σε όλα τα επίπεδα. Ακριβώς, στο σώμα, στο πνεύμα, στην ψυχή, παντού. Στην διμερίδα αυτή παρευρέθησαν και κάποιοι καλλιτέχνες. Ναι. Θέλεις να δούμε τι μας δήλασαν? Ναι. Πάμε να δούμε. Πέρα από την πρώτη οπτική που είναι σύνθεση τοιχολογίες κόκκινου και άσπρου, σε σκούρο φόντο όπως το λέω, Έτσι. είναι η σύνθεση του σώματος μέσα στο χώρο και κυρίως με κέντρο το κόκκινο, το οποίο είναι περίπου στη χρυσή τομή και πρέπει να στηριχθεί από τα υπόλοιπα. Κοντά μας είναι ο Αχιλλέας Αϊβάζογλου, ένας από τους δημιουργούς, το έργο του οποίου βρίσκεται εδώ στην πινακοθήκη, είναι αυτό εδώ που βλέπουμε. Και έχω μια ερώτηση να σου κάνω, Αχιλλέα μου. Πιστεύεις ότι η Ελλάδα εικαστικά ανθίζει σήμερα? Εγώ πιστεύω πάντα ότι άνθιζε εικαστικά. Εκείνο που χρειάζεται, φαντάζομαι, είναι να μάθει και ο υπόλοιπος κόσμος την άνθηση της ελληνικής εικαστικής δημιουργίας. Έχουμε λοιπόν κοντά μας και σένα, Εύα μου. Έχουμε την τύχη μάλλον να είσαι εδώ, σε αυτή την όμορφη διοργάνωση. Πες μας δύο λογάκια για το έργο σου που είναι εδώ και γενικότερα για το αν πιστεύεις, είναι η επόμενη ερώτηση που θα σου κάνω, το σφαιρικά, αν η Ελλάδα ανθίζει εικαστικά. Καταρχήν αυτό πρώτα θα σας απαντήσω. Ανθίζει εικαστικά η Ελλάδα, το βλέπετε. Μπορούν, δεν μπορούν οι καλλιτέχνες, τρέχουν να κάνουν ό,τι γίνεται, ό,τι περνάει από το χέρι τους. Επίσης θέλω να πω ότι να ταξιδεύει τέχνη και ας αρχίσει από την Ελλάδα, ας γυρίσει στην Ελλάδα, ας ταξιδέψει μέσα στην Ελλάδα και να πάει και παρά έξω. Όσο για το έργο μου, γιατί επί τροχάδι θα πούμε δύο λογάκια, κυρίως αναφέρομαι στις αντανακλάσεις με τις οποίες έχω ασχοληθεί ένα μεγάλο διάστημα. Είναι ένα πολύ μικρό έργο από τη σειρά
των μεγάλων έργων που έχω κάνει με αυτό το θέμα και που αναφέρεται στις αντανακλάσεις, γιατί είναι καταπληκτικό αυτό που βγάζει η αντανάκλαση ενός βαποριού μέσα στη θάλασσα, που εξαρτάται από το πώς είναι η θάλασσα εκείνη τη στιγμή, αν είναι κάλμα, αν είναι με κύματα ή... Έχει και μεταφορική έννοια αυτό? Οι έννοιες μεταφορικές βγαίνουν από όλα τα έργα. Αρκεί κάποιος να είναι έτοιμος να τις δει ή να είναι στη φάση αυτή που αναζητά κάτι και το βλέπει, ας πούμε, και το βρίσκει εκεί. Βεβαίως, υπάρχουν. Απολαυστική και οι δύο. Βούλα μου, είσαι ένας άνθρωπος που αγαπάει την τέχνη. Πολλά χρόνια. Ξέρω ότι πηγαίνεις σε εκθέσεις, σε ενδιαφέρουν αυτά τα πράγματα που γίνονται στη τέχνη. Πιστεύεις ότι η τέχνη μπορεί να αλλάξει τον κόσμο? Ναι, πιστεύω ότι η τέχνη μπορεί να αλλάξει τον κόσμο και ειδικά σε αυτή τη δύσκολη εποχή που διανύουμε, νομίζω ότι είναι ένα όχημα που θα μας βγάλει από αυτή την εποχή της κρίσης. Άρα ο ρόλος της πιστεύεις ότι είναι πιο σήμερα, ακριβώς για αυτό το λόγο? Είναι επιμορφωτικός ο ρόλος της και νομίζω ότι οι άνθρωποι που επισκέπτονται έτσι εκθέσεις έργων ζωγραφικής ή οτιδήποτε έχει να κάνει με την τέχνη, μόνο καλό μπορεί να προσφέρει αυτό. Σίγουρα. Θα πάμε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα και μετά θα επιστρέψουμε με περισσότερη συζήτηση πάνω σε όλα αυτά τα όμορφα γεγονότα που συνέβησαν στη Διμερίδα. Πολύ τέχνη σήμερα. Και αφού είδαμε λοιπόν τι μπορεί να κάνει μια ιδιωτική πρωτοβουλία, βλέποντας όλα αυτά που έχουν γίνει, που διοργανώνει το ξενοδοχείο σε συνεργασία και με την Art Idea γενικότερα, ας πάμε να δούμε τι γίνεται όταν δεν υπάρχει αυτό. Θα ήθελες να δούμε τι προτείνει ο εικαστικός οδηγός artinfotoday.gr και η Focus Web TV για αυτή την εβδομάδα? Πάμε να δούμε. Εδώ βλέπουμε δύο βίντεο, τα οποία το ένα είναι η αρχή της έκθεσης. Είναι το 2001 όταν ξεκίνησα να κάνω αυτή την έρευνα γύρω από το ξενία του Τσάνδρου και αυτό είναι το 2012, το περασμένο καλοκαίρι, όταν ολοκληρώθηκε αυτή η έρευνα που κάνουν τώρα 11 χρόνια. Ξεκίνησα γιατί συνάντησα σε μια επίσκεψή μου στην Άνδρο αυτό το ξενοδοχείο, το οποίο γνωρίζοντας ότι είναι ένα έργο του αρχιτέκτονα Άρη Κωνσταντινίδη, θέλησα να το ερευνήσω, να το κοιτάξω, να το ψάξω λιγάκι και μπήκα μέσα και συνάντησα αυτό που βλέπετε, ας πούμε, στην πρώτη σειρά. Ουσιαστικά ήταν 2 χρόνια αφότου είχε κλείσει το ξενοδοχείο, αλλά ήταν λίγο σαν να είχε πέσει ατομική βόμβα, δηλαδή ήταν όλα τα πράγματα στη θέση τους, όπως βλέπετε, τα τηλέφωνα, τα ποτήρια, τα κρεβάτια, αλλά δεν υπήρχε ανθρώπινη ζωή μέσα, είχαν φύγει οι άνθρωποι και αυτό το συναίσθημα έτσι του κενού των ανθρώπων κατά κάποιο τρόπο πυροδότησε την επιθυμία μου να ξεκινήσω να φωτογραφίζω αυτό το χώρο και να τραβήξω και το βίντεο. Μέσα στα χρόνια που πέρασαν, μέχρι το 2012, το είχα επισκεφτεί πάρα πολλές φορές και παρακολούθησα και όλη την καταστροφή η οποία γινόταν σιγά σιγά μέσα σε αυτά τα χρόνια. Αυτό το κτίριο αρχιτεκτονικά είναι πάρα πολύ σπουδαίο και είναι κρίμα που καταρρέει σε αυτή την κατάσταση. Ένα από τα πιο σημαντικά έργα του Άρη Κωνσταντινίδη. Είναι ενταγμένο μέσα στο πρόγραμμα του ΕΟΤ για τα ξενία και έχει μια ιστορική σημασία που πιστεύω ότι έπρεπε να διατηρηθεί. Δεν ξέρω τι θα γίνει στο μέλλον, πάντως
έστω και με αυτόν τον τρόπο αισθάνθηκα ότι κάτι διασώζω. Δηλαδή, έστω και με τη φωτογραφία ή με το βίντεο μπόρεσα να διασώσω λίγο από αυτή την ατμόσφαιρα. Στην διάρκεια αυτής της περιήγησης μέσα στο Ξενία της Άνδρου είχα μαζί μου και μία φίλη μου ιστορικό της τέχνης, την Κλέρι Μακδόναλντ, με την οποία συζητούσαμε κατά τη διάρκεια των επισκέψεων αυτών διάφορα θέματα που αφορούσαν τη μοντέρνα αρχιτεκτονική, τον μοντερνισμό στην Ελλάδα, τι ήταν αυτή η δεκαετία του 60, την οποία εγώ τη θυμάμαι έτσι πάρα πολύ καλά. Και βγήκαν πολύ ενδιαφέροντα πράγματα μέσα από αυτές τις κουβέντες. Και στην τελευταία επίσκεψη πάλι μαζί ήμασταν και είναι αυτό το βιντεάκι που βλέπετε εκεί, όπου περιδιαβάζουμε το χώρο και μιλάμε ξανά για το Ξενία στην τελική του φάση που είναι ουσιαστικά τίποτα, ένας σκελετός. Έχει μείνει ένας σκελετός. Στην έκθεση προσπάθησα να βγάλω την έννοια του αρχείου, εφόσον βρισκόμαστε σε ένα χώρο ο οποίος κατεξοχήν αυτός είναι ο στόχος του, η συγκέντρωση για ανάδειξη αρχείων, το ΙΣΕΤ, και όλη η έκθεση έχει στηθεί με αυτή την ιδέα του αρχείου και γι' αυτό βλέπετε τα ντοκουμέντα τα οποία υπάρχουν στις βιτρίνες, οι φωτογραφίες οι οποίες είναι με έναν τρόπο αρχειακό τοποθετημένες στους τοίχους, το βίντεο το οποίο είναι αμοντάριστο ακριβώς όπως το τράβηξα σαν αρχειακό υλικό, και επίσης πολύ σημαντικό το blog. Είναι ένα blog το οποίο έχω φτιάξει εγώ ειδικά για το Ξενία της Άνδρου, είναι στο διαδίκτυο, ενημερώνεται από μένα καθημερινά και μέσα στο οποίο θα μπει όλο το υλικό που συνοδεύει αυτή την έκθεση. Φωτογραφίες, οι συναντήσεις οι οποίες θα γίνουν στις 20 Νοεμβρίου και στις 8 Ιανουαρίου με φορείς και ανθρώπους που θέλουν να μιλήσουν γύρω από την αρχιτεκτονική, τα θέματα των αρχείων, το Ξενία της Άνδρου κτλ. Όλα αυτά θα αναρτηθούν στο διαδίκτυο και θα είναι προσβάσιμα προς οποιονδήποτε θέλει να τα δει. Ένα στολίδι σε εγκατάλειψη. Πριν να συνεχίσουμε, πρέπει να πω ότι το blogspot στο οποίο αναφέρθηκε η κυρία Καλιγά είναι το kaligashotelxenia.blogspot.gr. Είδαμε λοιπόν ένα στολίδι, όπως είπαμε, σε εγκατάλειψη. Εγκαταστάσεις εξαιρετικής αρχιτεκτονικής, σε θέσεις κλειδιά, γεωγραφικές, σε υπέροχα σημεία. Γιατί να συμβαίνει αυτό? Γιατί να συμβαίνει αυτό? Δυστυχώς το κράτος δεν παίρνει θέση όταν χρειάζεται. Θα μπορούσε να σωθεί και να βρίσκεται σε λειτουργία αυτό το κτίριο. Εσείς προλάβατε και το σώσατε. Ευτυχώς επενέβη η ιδιωτική πρωτοβουλία και έσωσε το κτίριο. Το Θέρμες Σίλα είναι ένα ιστορικό διατηρηταίο κτίριο. Χτίστηκε πριν 110 χρόνια. Στο Λίδι στην Εδιψό. Όλη η Εδιψός είχε τέτοια κτίρια. Όλη η παραλία ήταν τέτοια τα κτίρια. Δεν προλάβανε να σωθούν. Γκρεμίστηκαν και γίνανε πολυκατοικίες. Αυτό είναι ένα πρόβλημα που γενικότερα υπάρχει στη χώρα μας και δεν συμβαίνει μόνο εκεί. Προλάβαμε και αναπαλαιώσαμε το κτίριο και λειτουργεί τώρα υπό τη νέα του μορφή. Και από όσο ξέρω πέρασαν πολλοί επώνυμοι από αυτό το χώρο, από αυτό το ξενοδοχείο. Ναι, και όταν λειτουργούσε παλαιότερα ως ξενοδοχείο πάλι, πολλοί επώνυμοι το είχαν επισκεφθεί, όπως η Γκρέτα Γκάρμπο, ο Βίνστον Τσόρτσιλ, η Μαρία Κάλλας, Κωστής Παλαμάς. Ήταν σημείο αναφοράς για την Εδιψό, ήταν σημείο αναφοράς για την Ελλάδα. Από τα πιο παλιά ξενοδοχεία στην Ελλάδα. Εύχομαι για πολλά ακόμα χρόνια να είναι ένα σημείο αναφοράς. Ελπίσουμε. Η διμερίδα μάλλον που έγινε το περασμένο Σαββατοκύριακο 10 και 11 πλαισίωσε την πρώτη, όπως ανέφερες στο πρώτο μας μέρος, την πρώτη πανελλήνια επίσημη προβολή της ταινίας του αυστριακού σκηνοθέτη Fabian Eder με τίτλο Griechenland blüht, η Ελλάδα ανθίζει. Θέλω να πάμε να δούμε τι συνέβη εκεί και μετά να συνεχίσουμε με περισσότερα ωραία. Where is the money? Do you want to tell you where is the money? Where is the money?
It's in the ocean, here. Money is not everything. Όβαλο. Κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε. Σας ευχαριστώ καταρχήν που είστε εδώ απόψε, στο Thermes Illa Spa, ένα από τα 10 καλύτερα thermal spa στον κόσμο. Να παρακολουθήσουμε λοιπόν πώς η Ελλάδα ανθίζει και η Ελλάδα ανθίζει από την Εδιψό. Now it's a very strange situation and a very difficult for us. We cannot plan the future. The worst thing that crisis tried to take from us is our dreams. Θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε όλους τους συντελεστές που με την αρρωγή τους μας δίνουν τη δυνατότητα να κάνουμε τα όνειρά μας για μια καλύτερη Ελλάδα πραγματικότητα. Εκ μέρους της Καλλιτεχνικής Διεύθυνσης της Art Idea, ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους εσάς που μας τιμάτε απόψε με την παρουσία σας και ένα μπράβο στη διεύθυνση του Thermes Illa Spa Hotel που εργάζεται διαρκώς για την πολιτιστική αναβάθμιση του τόπου αυτού. This is not only an economic bankruptcy, but it is a cultural bankruptcy. And we have to try and change the way we think. The film does not exclude existing problems, but sends a clear sign of hope by showing the huge potential of this fantastic country, as well as the hospitality of its people. Εσύ με βασανίζεις, μα τι μπορώ να πω, μα τι μπορώ να πω. People in my age and even younger have learned a very good lessons from all that, and they won't do the same again. Υπάρχουν τελικά φιλέλληνες ξένοι, Βούλα μου. Παντού. Παντού υπάρχουν φιλέλληνες. Πώς το έλαβε ο κόσμος όλο αυτό? Άρεσε σε όλο τον κόσμο που το παρακολούθησε. Είναι ένα μήνυμα αισιοδοξίας. Είναι ο μόνος τρόπος, όπως είπαμε, που μπορούμε να αντισταθούμε σε όλο αυτό που περνάμε και να ανθίσουμε μέσω της τέχνης και να σκορπίσουμε τα φώτα μας παντού, όπως παλιά. Τι ωραίο. Με αυτό λοιπόν θα κλείσουμε και το δεύτερο μέρος μας. Πάμε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα και μετά πάλι μαζί σας. Νους υγιής, λοιπόν, εν σώματι υγιή. Αυτά τα δύο τελικά είναι αλληλένδετα. Ναι, έτσι πρέπει. Τι επιζητά ο επισκέπτης που θα έρθει στο ξενοδοχείο σας και τι είναι αυτά που προσφέρετε σε αυτόν? Ο επισκέπτης που θα έρθει στο ξενοδοχείο μας αναζητά την ξεκούραση, τη χαλάρωση, να έρθει να κλείσει τα κινητά του, να φορέσει το μπουρνούζι του και να είναι όλες τις μέρες μέσα στο χώρο και να κάνει περιποίησεις στο σπα. Το dress code είναι το μπουρνούζι. Το dress code είναι το μπουρνούζι, ναι. Να κάνει κάτι διαφορετικό από αυτό που κάνει στην καθημερινή του ζωή. Να διώξει από πάνω του τις τοξικές σκέψεις. Τι ωραία. Και μέσω του ιαματικού νερού να ξαναγεννηθεί. Έτσι ώστε όταν επιστρέψει στην καθημερινότητά του να είναι όχι απλά ξεκούραστος, όπως λέμε εμείς στο Thermes Illa Spa, αλλά ξαναγεννημένος. Υπέροχο. Το πρωινό λοιπόν της Κυριακής μας βρήκε όλους σε μια πολύ ζεστή κουβέντα με τον απολαυστικό Κωνσταντίνο Τζούμα, του οποίου έγινε η παρουσίαση του βιβλίου του «Το Complete Unknown». Πάμε να δούμε μερικά πλάνα του τι συνέβη εκεί και τι μας είπε αυτός ο αγαπημένος άνθρωπος και να συνεχίσουμε να πούμε και τα υπόλοιπα ωραία που συνέβησαν εκείνο το διήμερο. Ο κόσμος είναι πολύ μεγάλος και δεν μπορώ να ανταποκριθώ στο σύνολό του. Τα δικά μου συναισθήματα, τι είδα και τι άκουσα, προσπαθώ να τα πω όσο πιο καλά μπορώ και αν αυτό που είδα και άκουσα σας κάνει να νιώσετε όπως ένιωσα κι εγώ, τότε κάτι πετύχαμε.
Μπορεί να φαντάζεται κανείς, με τα πεποιθήσεως μάλιστα, ότι η περίπτωση μου έχει να κάνει με μέρες και νύχτες κρασιών και λουλουδιών. Δεν επεδίωξα να δημιουργήσω ομορφιά, αλλά να κάνω τη ζωή υποφερτή για μένα και ίσως και για κάποιους άλλους. Μακάρι να μπορούσα να σας πω, μπορεί να μην είμαι τέλειος, αλλά είμαι αληθινός. Δύσκολη φράση. Η τέχνη έχει να κάνει με τη γνώση. Και η γνώση δεν έχει φύλο, ούτε ηθική. Χαράς Ευαγγέλια για τους άσωτους. Και ξαφνικά δεν αισθάνομαι καμιά κατανόηση για την αταξία. Μπορεί να μην παρασύρθηκα στην πρέζα, αλλά υπήρξα μέλος της κοινωνίας στη φάση που οι άντρες προσπαθούσαν να μοιάσουν στις γυναίκες μέσα από παραισθητικό διονυσιασμό. Ξέρετε ότι τίποτε δεν ξυπνάει τη ματαιοδοξία μας όσο το να μας λένε ότι είμαστε αμαρτωλοί. Και τώρα ο εαυτός μου παρουσιάζεται περίεργα ενάρετος. Απεχθάνομαι τα μυστικά. Νομίζω ότι ο παραμορφωμένος κόσμος μας σχετίζεται με την απόκρυψη. Απουσιάζει η γενεοδορία. Κρύβουμε τα πολλά και ενδιαφέροντα της ανθρώπινης συμπεριφοράς και κατασκευάζουμε τέρατα ηρώων. Δεν έχω σε μεγάλη εκτίμηση το όποιο έργο μου ή τον τρόπο ζωής μου, όμως το να το αποκρύψω κιόλας είναι σαν να αφανίζω εντελώς ένα μικρό θησαυρό που διαθέτω. Και μη μου πείτε ότι το να μην μιλάς για τον εαυτό σου δεν είναι μια ιδιαίτερα εκλεπτισμένη μορφή υποκρισίας, όπως το έχει διατυπώσει ο Νίτσε. Ποτέ δεν θα μπορέσουμε να πούμε αυτό που θέλουμε να πούμε και οτιδήποτε υποθεί θα υποθεί με επίγνωση αυτής της ανεπάρκειας. Και επίσης αυτοί στους οποίους αναποθέτουμε τις ελπίδες μας έρχονται μόνο όταν δεν τους χρειάζεται πια κανένας. Αλλά όλα αυτά είναι εικασίες. Και μη με ρωτάτε να σας περιγράψω λεπτομεριακμόν και αναλυτικμόν το πώς γράφω ή κάνω ραδιόφωνο ή παίζω διάφορους ρόλους, γιατί θα διαπιστώσουμε όλοι μαζί πόσο λίγο γνωρίζω αυτό που κάνω. Προφανώς δεν είμαι ο μόνος που έχω απομείνει χωρίς επαρκή προσδιορισμό της πραγματικότητας. Ακόμη πιστεύω ότι ο κόσμος μπορεί να αλλάξει προς το καλύτερο, αλλά δεν ξέρω με ποιο τρόπο μπορεί να γίνει αυτό. Σας ευχαριστώ. Ένας έντιμα αληθινός κατά με άνθρωπος. Ναι. Αυτό που πρέπει να πω είναι ότι και στον κόσμο ότι την πλαισίωσε την παρουσίαση του βιβλίου του η φωνή της κυρίας Γιώτα Περήφανου, η οποία διάβασε κάποια αποσπάσματα και την ευχαριστούμε γι' αυτό. Βούλα μου, πώς βλέπεις την τέχνη σήμερα στην Ελλάδα? Βλέπω ότι γίνονται πράγματα και γίνονται πολύ καλές δουλειές και σοβαρές δουλειές, αξιοπρόσεχτες. Γίνονται και ειδικά τα τελευταία χρόνια νομίζω περισσότερο παρακολουθούμε εκθέσεις πολύ συχνά να φιλοξενούνται στη χώρα μας ή έργα από ξένες πινακοθήκες που να έρχονται στην Ελλάδα. Νομίζω ότι περισσότερο από παλιά. Και έχω την αίσθηση ότι και τα επόμενα χρόνια θα φανούν ακόμη περισσότερα πράγματα λόγω της κρίσης. Ναι, και είναι καλό αυτό. Είναι η δημιουργική πλευρά. Από την Διμερίδα Τέχνης λοιπόν και Πολιτισμού δεν θα μπορούσε να λείψει μουσική. Ναι. Ας πάμε να δούμε πώς στόλισαν με τη φωνή και την δεξιοτεχνία στο πιάνο δύο αγαπημένοι καλλιτέχνες, η Έλλη Αναστασοπούλου, που είναι σοπράνο και είστε και συνονόματες, και ο σολίστ πιάνο ο Νέβη Τζέισον Φέιχη. Πάμε να δούμε.
Ήταν μια υπέροχη βραδιά. Εκτός από την παρουσία καλλιτεχνών, ήταν και κάποιοι πρεσβευτές. Ναι. Είχαμε κοντά μας και τον πρέσβη της Ουκρανίας στην Ελλάδα και με τη σύζυγό του και τον πρέσβη της Τουρκίας στην Ελλάδα με τη σύζυγό του. Πιστεύεις ότι στο σήμερα οι πολιτιστικές αλλαγές είναι κάτι το οποίο επιβάλλεται? Ναι, νομίζω ναι. Όλα εξελίσσονται και επιβάλλεται βεβαίως για να πάμε μπροστά και να προχωρήσουμε, να πάμε παρακάτω. Εύχομαι πραγματικά αυτό που κάνετε να ευδοκιμήσει, να γίνουν πολλές ακόμα πολιτιστικές δράσεις και αυτός ο χαρακτήρας που έχει πλέον το ξενοδοχείο ως ξενοδοχείο τέχνης, ένα art hotel, να συνεχίσει με περισσότερα πράγματα να προσφέρει στον κόσμο. Ευχαριστούμε πολύ. Θέλει προσπάθεια, θα το προσπαθήσουμε έτσι όλοι μαζί να δώσουμε ένα καλό αποτέλεσμα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είσαι εδώ μαζί μας σήμερα. Εγώ ευχαριστώ. Και στο επανειδήν. Αγαπημένοι μου φίλοι, μια ακόμη εκπομπή «Η τέχνη συστήνεται» έφτασε στο τέλος της. Εμείς ξανά την επόμενη Παρασκευή στις 6 ώρα. Μέχρι τότε, γεια σας.